Σχεδόν 30 τόνοι προϊόντων όπως όσπρια, ρύζι, φέτα και απορρυπαντικά διατέθηκαν μέσα σε λιγότερο από 5 ώρες σήμερα το πρωί στο πάρκινγκ του Πανθεσσαλικού Σταδίου από τους εθελοντές της Άνωσης. Οι παραγγελίες βολιωτών για αγορά προϊόντων χωρίς μεσάζοντες έφτασαν τις 1.200, ενώ στον ίδιο χώρο διατέθηκαν προϊόντα όπως μέλι, τσάι, ρίγανη και φρούτα από ντόπιους παραγωγούς σε τιμές μειωμένες έως και 50% σε σχέση με την υπόλοιπη αγορά. Προϊόντα τα οποία οι βολιώτες, κακά τα ψέματα, τα παίρνουν σε τιμή που μπορούν να τη φτάσουν την τιμή. Δηλαδή μπορούν να έχουν την άνεση να τα αγοράσουν. Επίσης, μέχρι και το 50% η μείωση σε κάποια από τα προϊόντα. Σε αρκετά προϊόντα, ναι, φτάνει και το 50%. Επίσης έχουν διατεθεί από το πρωί 6 τόνοι πατάτας, εξαφανίστηκαν. Μέχρι τις 9 η ώρα είχαν φύγει. Σε κάθε παραγγελία γίνεται χαμός, έτσι. Το κίνημα όσο περνάει ο καιρός ενδυναμώνεται. Το λιγότερο, παιδιά, οι παραγγελίες, το λιγότερο τα άτομα που περνούν είναι 1.000 με 1.200 το λιγότερο. Υπήρξε παραγγελία που είχαμε 2.100 άτομα στη σειρά να περιμένουν και μέχρι τις 3 η ώρα έχουν υπομονή. Η επόμενη παραγγελία προϊόντων χωρίς μεσάζοντες από την Άνωση έχει προγραμματιστεί για τις 9 Νοεμβρίου και θα περιλαμβάνει σίγουρα πατάτες, αλεύρι και όσπρια.